πώς ξεκινήσαμε και πώς φτάσαμε πριν από μερικές εβδομάδες να μπορούμε να παρουσιάσουμε ένα προκαταρκτικό πόρισμα στην Επιτροπή Αλήθειας Δημοσίου Χρέους, το οποίο εν πολλοίς λέει ότι η Ελλάδα όχι μόνο δεν είναι σε θέση να πληρώσει αυτό το χρέος, αλλά δεν πρέπει να το πληρώσει. Νομίζω η ιδέα αυτής της ομάδας που πριν από περίπου 5 χρόνια είπε ότι πρέπει να φτιαχτεί μια πρωτοβουλία ώστε να ζητήσουμε να φτιαχτεί μια επιτροπή, ήταν μια ιδέα που πρωτοεφαρμόστηκε με επιστημονικό τρόπο στον Ισημερινό και ήταν και αυτό που θελήσαμε να δείξουμε στο ντοκιμαντέρ Χρεοκρατία. Ο πρόεδρος εκεί, ο Ραφαήλ Κορέα, έφτιαξε μια ανάλογη επιτροπή. Για μήνες δούλευαν, είδαν ότι αυτό το χρέος έχει διάφορα χαρακτηριστικά, ότι είναι παράνομο, ότι είναι απεχθές, ότι ουσιαστικά δεν πρέπει να πληρωθεί. Και ήταν και μια γροθιά στη βεβαιότητα που προσπαθούν με τον ίδιο πάντα τρόπο να επιβάλλουν τα μέσα ενημέρωσης, να σου δημιουργήσουν μια ηθική υποχρέωση. Αν μπορούσαμε να σας παρουσιάσουμε αυτή τη στιγμή δελτία ειδήσεων από τον Ισημερινό προηγούμενων δεκαετιών ή από την Αργεντινή πριν από το 2000, θα νομίζατε ότι βλέπατε το Μέγκα ή τον Αντένα, μόνο που απλώς ο Πρετεντέρης και η Τρέμι μιλούσαν ισπανικά και έλεγαν ακριβώς το ίδιο πράγμα και προσπαθούσαν να πείσουν τον κόσμο για ακριβώς το ίδιο θέμα, ότι ένα χρέος, δημόσιο χρέος, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα με ένα προσωπικό χρέος. Δεν είναι καθόλου έτσι η περίπτωση και όλα τα ιστορικά παραδείγματα, και τόσα χρόνια που προσωπικά το ψάχνω δεν έχω βρει κανένα, αποδεικνύουν ότι όσοι είχαν το θάρρος να μην αποπληρώσουν παράνομα χρέη, βγήκαν κερδισμένοι με τρομακτικούς ρυθμούς ανάπτυξης. Χώρες όπως η Αργεντινή, που για μία δεκαετία είχε 8% ρυθμό ανάπτυξης, παρά τα προβλήματα που μπορεί να επανεμφανίστηκαν, έβγαλε, ανέσυρε εκατομμύρια ανθρώπους από τη φτώχεια. Για να μην ανοίγω πολύ αυτό το κεφάλαιο, τι έκαναν στον Ισημερινό? Παρουσίασαν το πόρισμα που έλεγε δεν πρέπει να πληρώσουμε το χρέος, πανικοβλήθηκαν όσοι είχαν τα ομόλογα, όσοι είχαν δηλαδή στα χέρια τους το χρέος, άρχισαν να τα ξεπουλάνε, όπως λέμε, στη δευτερογενή αγορά όσο και ήρθε η κυβέρνηση και τα αγόρασε σε ένα κλάσμα της αξίας τους. Με αυτόν τον τρόπο κατάφερε να κουρέψει, να διαγράψει ουσιαστικά πάνω από το 70% του χρέους. Από τότε εξελίχθηκαν πολύ τα πράγματα, επιστήμονες ανέπτυξαν αυτή την έννοια και του απεχθούς χρέους και του μη βιώσιμου χρέους και του παράνομου και του μη νομιμοποιημένου χρέους και φτάσαμε στην Ελλάδα να το διεκδικεί ο ίδιος ο λαός, να δημιουργηθεί μια πρωτοβουλία μέσα από τις πλατείες που ζητούσε ακριβώς αυτό και δεν ήθελε να επικοινωνήσει μόνο με την κυβέρνηση ή τους δανειστές, ήθελε να επικοινωνήσει με τον ίδιο τον κόσμο και να απονομιμοποιήσει αυτό που λέγανε τα δελτία ειδήσεων. Και για μένα πάντα αυτό ήταν το σημαντικότερο έργο της Επιτροπής. Δεν ήταν τόσο τα γραφήματα που μπορείς να παρουσιάσεις, είναι να εξηγήσεις έναν κόσμο ότι και το έχει πληρώσει 2 και 3 φορές το χρέος με τους τοκογλυφικούς όρους με τους οποίους έχει συναυθεί και δεν οφείλει να το πληρώσει. Είναι απόλυτα νόμιμο και καλύπτεται και από το διεθνές δίκαιο να μην το πληρώσει. Η αντίδραση, όσοι ίσως είχατε δει και το ντοκιμαντέρ, ήταν μια ολομέτωπη επίθεση τότε από τα κυρίαρχα μέσα ενημέρωσης. Κάποιοι χάσαμε τις δουλειές μας, κάποιοι και πολιτικοί που συμμετείχαν παρουσιάστηκαν ως τριτοκοσμικοί που θέλουν να μετατρέψουν τη χώρα σε μια μπανανία. Παρόλα αυτά έφτασε αυτή η Επιτροπή να μπει μέσα στη Βουλή και να μπει με τους όρους που η ίδια είχε θέσει. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αυτό που λέγαμε από την αρχή είναι ότι μια Επιτροπή Λογιστικού Ελέγχου, όπως έγινε τελικά η Επιτροπή Αλήθειας, δεν είναι μια ακόμα κοινοβουλευτική επιτροπή όπως αυτές που είχαμε γνωρίσει από τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Αν δεν έχει μέσα εσάς, αν δεν έχει την κοινωνία των πολιτών, αν δεν έχει και τεχνοκράτες αλλά και ανθρώπους των κινημάτων και δημοσιογράφους αλλά και οικονομολόγους, δεν πάει πουθενά και δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Είχαμε την ευτυχία να γίνουν δεκτοί αυτοί οι όροι, νομίζω στο 100%, με τρόπο που θα έλεγα ότι μας εξέπληξε και εμάς, που πήγαμε πολύ διστακτικά στην αρχή όταν έγινε αυτή η πρόταση, αλλά μας είπαν ωραία, πώς την φαντάζεστε ιδανικά αυτή την επιτροπή, έτσι να την κάνουμε, και πιστεύω ότι σε γενικές γραμμές έτσι έγινε. Θα μπορέσει νομίζω και ο Λεωνίδας μετά να σας δώσει πολύ περισσότερες πληροφορίες για το αποτέλεσμα. Εμείς
Εγώ αυτό που έζησα στο επικοινωνιακό κομμάτι ήταν η ίδια ακριβώς επίθεση και συμπτωματικά, όχι συμπτωματικά φυσικά, από τους ίδιους ακριβώς ανθρώπους και τους ίδιους δημοσιογράφους που είχαν χτυπήσει την πρώτη πρωτοβουλία να αρχίζουν να χτυπάνε τώρα και την Επιτροπή Αλήθειας. Εδώ θα πρέπει να κάνουμε τη διάκριση που σας έλεγα προηγουμένως, ότι υπήρξε η δεξιά κριτική και η αριστερή κριτική. Η δεξιά κριτική θα μπορούσα να τη συνοψίσω στην φράση «Δεν μας αρέσουν τα ρούχα του Ερίκ Τουσέν», ενός εκ των επικεφαλής της Επιτροπής. Εκεί ξεκινούσε η κριτική τους και εκεί τελείωνε. Και μπορεί κάποιοι να πούνε ότι είναι εξοργιστικό. Αυτό για μένα είναι απλώς θλιβερό. Δηλαδή ότι τα βασικά φερέφωνα της αστικής τάξης στην Ελλάδα, ό,τι και αν είναι αυτή η αστική τάξη, και ας λέμε εδώ και χρόνια και υποστηρίζουμε όπως ο Ευτύχης Μπιτσάκης ότι δεν είναι τίποτα περισσότερο από συνεχιστές των δοσύλλογων της κατοχής και τα παιδιά και τα εγγόνια από τους μαυραγορείτες. Τέλος πάντων, αυτή την αστική τάξη έχουμε. Θα θέλαμε όμως, διάολε, να έχουν λίγο πιο σοβαρά μέσα ενημέρωσης και να μπορούν να ασκήσουν μια πιο σοβαρή κριτική στο έργο της Επιτροπής. Υπήρξαν στιγμές, νομίζω, που θα θέλαμε μυστικά να τους στέλνουμε μερικά επιχειρήματα απλώς για να γίνει λίγο πιο ενδιαφέρουσα η κουβέντα και να μην ασχολούνται με το τι χρώμα που κάμισο φορούσαν τα μέλη της Επιτροπής και αν έφαγαν και φτεδάκια το μεσημέρι στο εστιατόριο της Βουλής. Γιατί εκεί, ξαναλέω, εκεί ξεκινούσε και εκεί σταματούσε η κριτική. Υπήρχε όμως και η κριτική από αριστερά, η οποία, θέλω να πιστεύω καλοπροαίρετα, πατούσε σε πολύ γερές ιδεολογικές βάσεις και έλεγε ότι αν μπούμε σε μια ιστορία του να εξετάζουμε τα χαρακτηριστικά του χρέους και ποιο τμήμα μπορεί να είναι παράνομο, ποιο τμήμα μπορεί να είναι απεχθές, είναι μη βιώσιμο, τι σημαίνει μη βιώσιμο, είναι νομιμοποιημένο, μη νομιμοποιημένο, τι σημαίνουν όλα αυτά, ουσιαστικά με το που μπαίνουμε σε αυτή την κουβέντα, το λέω τώρα ίσως λίγο απλουστευτικά και να την αδικώ και την κριτική, έχουμε νομιμοποιήσει απευθείας το χρέος. Η δική μου πρώτη απάντηση, πάντα μένω στο δικό μου επικοινωνιακό κομμάτι, ήταν ότι μιλάμε σε ανθρώπους, στον ελληνικό λαό, που εδώ και δεκαετίες βομβαρδίζεται με μία άποψη ότι οφείλει, αυτό που σας έλεγα πριν, ό,τι τους λέγανε και στην Αργεντινή, οφείλετε, έχετε ηθικό χρέος, θα είστε οι τεμπέληδες, θα γελάει μαζί σας όλη η Ευρώπη αν δεν πληρώσετε. Λοιπόν, σε αυτόν τον κόσμο δεν πας να του εξηγήσεις ότι όχι, δεν χρωστάς, λέγοντάς του το πιστεύω σε μία φράση, δεν πρέπει να πληρώσεις. Πρέπει να του εξηγήσεις, πρέπει να ανατρέψεις με σοβαρά επιστημονικά επιχειρήματα όλη αυτή τη δίθεν ανάλυση του αντιπάλου. Και εκεί έμπαινε η Επιτροπή να απονομιμοποιήσει την ίδια την έννοια του χρέους. Από τα πρώτα της βήματα ως πρωτοβουλία και αργότερα ως Επιτροπή. Θέλω να πω ότι το αποτέλεσμα, και ξαναλέω δεν ήμουνα εγώ στον κεντρικό επιστημονικό πυρήνα της Επιτροπής, το παρακολουθούσα περισσότερο δημοσιογραφικά, με εξέπληξε και εμένα όταν στις πρώτες γραμμές που θα διαβάσετε στην Επιτροπή έλεγε αυτό που είπα και στην αρχή. Η Ελλάδα δεν είναι απλώς ότι δεν μπορεί να το πληρώσει, παρένθεση, με βάση το διεθνές δίκαιο, εάν δεν μπορεί ένας λαός να το πληρώσει, εκεί τελειώνει η κουβέντα. Ευθύνη του κράτους είναι να διασώσει τους πολίτες, ό,τι και αν σημαίνει, με όποιους όρους και αν δημιουργήθηκε το χρέος. Προχωρούσε όμως και ένα βήμα περισσότερο η Επιτροπή. Όχι μόνο επειδή δεν μπορεί, αλλά επειδή δεν πρέπει. Λοιπόν, χωρίς να θέλω να μπω σε τεχνικές λεπτομέρειες, ακόμη και αυτό το προκαταρκτικό πόρισμα που βγήκε, καταρχάς είναι μία βίβλος που ξαναεξηγεί με τους σωστούς όρους την ελληνική οικονομία από το 80 και μετά και καταρρίπτει τους σημαντικότερους μύθους πάνω στους οποίους πατάνε τα κυρίαρχα μέσα ενημέρωσης και τα κόμματα που κυβερνούσαν για να μας ρίξουν σε αυτή την παγίδα του χρέους. Καταρχήν εξηγεί ότι η Ελλάδα δεν είχε ποτέ ένα τεράστιο δημόσιο τομέα με τεμπέληδες υπαλλήλους και έναν λαό ο οποίος ξόδευε περισσότερα από όσα παρήγαγε. Ήταν ακριβώς το αντίθετο, ήταν στο μέσο όρο και χαμηλότερα ο δημόσιος τομέας. Οι δημόσιες δαπάνες ήταν πάλι στο μέσο όρο, με μία εξαίρεση τις αμυντικές δαπάνες, που έχει μεγάλη σημασία γιατί ξέφευγαν οι αμυντικές δαπάνες. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να δούμε ποιοι πουλούσαν αυτά τα όπλα στην Ελλάδα και μήπως είναι αυτές οι χώρες που τώρα είναι στην πρώτη γραμμή της διαπραγμάτευσης. Μήπως είναι η Γερμανία, μήπως είναι η Γαλλία, μήπως είναι η Βρετανία, οι οποίες όταν βρεθήκαμε πλέον να έχει ξεσπάσει η κρίση, μας είπαν
ότι αν θέλετε να σας βοηθήσουμε, ακόμα και με αυτά τα δάνεια που μας κατάκωσαν, αλλά ακόμα και με αυτά, το μόνο που θέλουμε είναι να συνεχίσετε τις αμυντικές δαπάνες. Καταρρίπτεται λοιπόν αυτός ο μύθος του Έλληνα τεμπέλη, του Έλληνα σπάταλου, του τεράστιου δημόσιου τομέα και αναδεικνύεται ότι το βασικό πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας δεν ήταν ποτέ ότι ξόδευε περισσότερα, αλλά ότι το ελληνικό κράτος από τότε που δημιουργήθηκε δεν θέλησε ποτέ να βάλει το χέρι στην τσέπη αυτού που λέμε μεγάλο κεφάλαιο, οικονομικές ελίτ. Δεν υπήρχαν ποτέ οι δομές, δεν υπήρχε ποτέ η θέληση να πάρουμε τα λεφτά από αυτούς που τα χρωστάνε στο δημόσιο τομέα προκειμένου να μπορεί να φτιάξει το κοινωνικό κράτος, προκειμένου να μπορεί να λειτουργήσει ο ίδιος ο κρατικός μηχανισμός. Στη συνέχεια το ίδιο πόρισμα μπαίνει και σε πολύ πιο αποκαλυπτικά, αν θέλετε, και ρεπορταζιακά στοιχεία. Άνθρωποι όπως οι ακαδημαϊκοί που είχαν εργαστεί σε αντίστοιχες επιτροπές, όπως η κυρία Φατορέλη, και στις επιτροπές του Ισημερινού και στη Βραζιλία, έκαναν κάτι που δεν είχαν κάνει οι Έλληνες πολιτικοί που ψήφιζαν το μνημόνιο. Το διάβασαν. Κάτσανε 1, 2, 3 βράδια και διάβασαν τι λένε αυτές οι δανειακές συμβάσεις, τι λένε οι ενδιάμεσες συμφωνίες, και αυτό που βρήκαν είναι μυστικά, σαν να υπάρχουν μικρά σερταράκια, σκεφτείτε, καλά κρυμμένα στο μνημόνιο, με τα οποία κατάφερναν οι δανειστές στην αρχή και στη συνέχεια, οι εκπρόσωποι τους, δηλαδή η Τρόικα, να μας στέλνουν υποτίθεται χρήματα τα οποία δεν έφταναν ποτέ στην Ελλάδα και ξαναγύριζαν στους ίδιους. Αποδείχθηκε ότι περίπου πάνω από το 80, κοντά στο 90% των χρημάτων που θα έφταναν στην Ελλάδα δεν μπήκαν ποτέ στην Ελλάδα, έφευγαν κατευθείαν για να πάνε πίσω στους δανειστές. Και ουσιαστικά αυτό που ο μέσος Ευρωπαίος πολίτης έχει στο μυαλό του, ότι εγώ πληρώνω τους Έλληνες, καλώς κακώς, αλλά εγώ τους πληρώνω και δεν μπορώ πλέον, καταρρίπτεται και αυτός ο μύθος. Ουσιαστικά αυτό που έκαναν ήταν μεταξύ άλλων και μια αναδιανομή πλούτου. Πλήρωνε κάτι ο Γερμανός φορολογούμενος, υποτίθεται ερχόταν στην Ελλάδα, κατέληγε στην τράπεζα της γειτονιάς του. Και αυτό ήταν ίσως η μεγαλύτερη οικονομική απάτη των τελευταίων αιώνων. Το να καταφέρουν να πάρουν τα λεφτά των Ευρωπαίων φορολογούμενων. Ξαναλέω, δεν μπαίνω σε λεπτομέρειες και κλείνω εδώ για να δώσω το λόγο και στους επόμενους ομιλητές με μία μόνο παρατήρηση. Κατά την άποψή μου, αυτό το πόρισμα που έβγαλε η Επιτροπή Αλήθειας και η αντίστοιχη δουλειά που γίνεται και από την Επιτροπή Διαγραφής του Χρέους τώρα, είναι το υπερόπλο που κάθε ελληνική διαπραγματευτική ομάδα θα ήθελε όταν πηγαίνει στις Βρυξέλλες να το χτυπήσει πάνω στο τραπέζι, να τους μοιράσει τα αντίτυπα και να τους πει: εδώ, εμπειρογνώμονες του ΟΗΕ, ορισμένοι από τους σημαντικότερους οικονομολόγους του πλανήτη, λένε ότι με βάση το διεθνές δίκαιο δεν οφείλω να σας πληρώσω τίποτα. Και το ερώτημά μου είναι αν σε αυτές τις διαπραγματεύσεις που παρακολουθούμε όλοι με τόση αγωνία, ο κύριος Βαρουφάκης, ο κύριος Τσίπρας ή η υπόλοιπη διαπραγματευτική ομάδα είχαν τουλάχιστον στην τσάντα τους, έστω και κρυμμένο, ένα αντίγραφο από αυτό το πόρισμα. Φοβάμαι ότι δεν είχαν. Φοβάμαι ότι αυτό το υπερόπλο που έχουν στη διάθεσή τους και πολλά άλλα, και μπορούμε να συζητήσουμε αργότερα, για την απειλή εξόδου από την Ευρωζώνη, για την αναγκαιότητα, κατά την άποψή μου, εξόδου από την Ευρωζώνη, γιατί δεν τα χρησιμοποιούν και τι διαπραγματεύσεις προσποιείσαι ότι κάνεις και πώς μπορείς να λες ότι θα έχουμε μια win-win κατάσταση, δηλαδή στην οποία θα κερδίσουμε και εμείς και αυτοί. Για όσους έχουν διαβάσει, και ο κύριος Βαρουφάκης είναι ένας από τους καλύτερους επιστήμονες στη θεωρία των παιχνίων, γνωρίζουμε ότι αυτό το παιχνίδι που παίζεται τώρα είναι αυτό που λένε οι επιστήμονες ένα παίγνιο μηδενικού αθροίσματος. Ό,τι χάνουμε εμείς, κερδίζουν αυτοί. Τα τελευταία 5 χρόνια κερδίζουν μόνο αυτοί. Το win-win και τις συμφωνίες που θα είναι όλοι ευχαριστημένοι, νομίζω πρέπει να τις ξεχάσουμε και κάποια στιγμή να βγάλουμε τα όπλα που έχουμε στη διάθεσή μας και να προχωρήσουμε στη ρήξη και στο ξανακέρδισμα της αξιοπρέπειάς μας, στη διάσωση συμπολιτών μας που αυτοκτονούν και στο ξανακέρδισμα, αν θέλετε, και της εθνικής κυριαρχίας. Σας ευχαριστώ πολύ.